Κατά τη διάρκεια της βραδιάς του ερευνητή, την Παρασκευή στις 26 Σεπτεμβρίου, την οποία επισκέφτηκαν περίπου 15.000 Αθηναίοι, έλαβε χώρα το πρώτο ανοιχτό εργαστήριο του προγράμματος Εύλογων με τη συμμετοχή της Διεπιστημονικής Ομάδας του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, που εκπροσωπήθηκε από τον ομότιμο καθηγητή Ανδρέα Γεωργόπουλο και την ΕΔΗ Ψέβη Ταπεινάκη, του Εργαστηρίου της Φωτογραμμετρίας, της Σχολής Αγρονόμων Τοπογράφων Μηχανικών και Μηχανικών Γεωπληροφορικής, την ομότιμη καθηγήτρια Αντωνία Μοροπούλου, τον επίκορο καθηγητή Κυριάκο Λαμπρόπουλο, την ΕΔΗΠ Κατερίνα Δελέγκου και τη μεταδιδακτορική ερευνήτρια Μαρία Αποστολοπούλου, του Εργαστηρίου Επιστήμης και Τεχνικής των Υλικών της Σχολής Χημικών Μηχανικών, τη συμμετοχή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και πιο συγκεκριμένα του Εργαστηρίου Μηχανικής, Εφιών Αισθητήρων και Μη Καταστροφικού Ελέγχου του Τμήματος Μηχανικών Επιστήμης των Υλικών, με επικεφαλής τον καθηγητή Θεόδωρο Ματίκα, αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, και τους υποψήφιους διδάκτορες Αλέξανδρο Τικταπανίδη και Χρήστο Μεταξά. Επίσης, συμμετείχε στο πρώτο ανοιχτό εργαστήριο το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών ΕΚΕ με τις κυρίες Μαρία Τοπάλη, Ειρήνη Κοσμά και Έφη Ιωαννίδου. Στο πρώτο ανοιχτό εργαστήριο του Εύλογων περιελήφθηκε η επίδειξη αλλά και η χρήση από τους επισκέπτες του καινοτόμου ερευνητικού εξοπλισμού μη καταστροφικού ελέγχου της ψηφιακής μικροσκοπίας, του γεωραντάρ, της θερμογραφίας υπερύθρου, καθώς και εξοπλισμού τρισδιάστατης τεκμηρίωσης με το laser scanner, τεχνικές που χρησιμοποιήθηκαν αφενός στη διάγνωση της κατάστασης διατήρησης των εμβληματικών μνημείων της Αγιάς Σοφιάς, του Ιερού Κουβουκλίου του Παναγίου Τάφου και του Καθολικού της Ιεράς Μονής της Παναγιάς της Βαρνάκοβας, και αφετέρου στην παρακολούθηση των έργων αποκατάστασης των μνημείων του Παναγίου Τάφου και του Καθολικού της Βαρνάκοβας. Παράλληλα, το ΕΚΕ, το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών, μοίρασε στους επισκέπτες του ανοιχτού εργαστηρίου ερωτηματολόγιο μέσω QR code, έτσι ώστε με τη συμπλήρωσή του να διαπιστωθεί η απήχηση των 3 εμβληματικών μνημείων και του έργου αποκατάστασής τους στην κοινωνία σε σχέση με τις ιστορικές, πολιτιστικές, καλλιτεχνικές και πνευματικές τους αξίες.